Γεια σας! Το καλλιτεχνικό μου όνομα είναι Λυκόπης και δημιουργώ χειροποίητες πάνινες κούκλες διάφορης θεματολογίας και για κάθε ηλικία. Φτιάχνω επίσης δημιουργίες από νήμα, χαρτοπολτό, πυλό, ξύλο και άλλες κατασκευές. Εκτός της καλλιτεχνικής μου φύσης, έχω και μία άλλη πλευρά. Έχω ασχοληθεί πολλά χρόνια με πολεμικές τέχνες από νεαρή ηλικία, taekwondo, kickboxing, hapkido και αργότερα συνέχισα με πυγμαχία, τοξοβολία, σπαθασκία, με τις τελευταίες 3 δραστηριότητες να είναι και από τις πιο αγαπημένες μου. Δεν θα ήθελα να παραλείψω πως η πρώτη μου αγάπη ήταν ο στίβος, ακόντιο και σφαίρα. Άλλη αγαπημένη ασχολία είναι η φροντίδα και η αλληλεπίδραση μέσα από το παιχνίδι και τη συμβίωση με τα λατρεμένα μου ζωάκια. Καλέ! Πώς ξεκίνησα? Αν και είχα καλλιτεχνικές ανησυχίες από μικρή, η ανασχόλησή μου με τις κούκλες είχε παραμείνει για αρκετό καιρό μόνο στο κομμάτι της συλλογής. Αντλούσα έμπνευση από τις κούκλες μου και άρχισα να τις ζωγραφίζω. Κούκλες σκοτεινές, λυπημένες, με ασύμμετρες γραμμές και δάκρυα, ξεμαλιασμένες, παράτερες, σημαδεμένες, αρκετά σκοτεινές για τα γούστα του κόσμου. Μα για μένα έβγαζαν μια αυθεντικότητα, μου έβγαζαν τη δική τους αλήθεια, όπως ακριβώς ήταν, δίχως να κρύβονται πίσω από αυτό που οι περισσότεροι άνθρωποι βαπτίζουν τελειότητα. Αυτό λοιπόν ήταν το κομβικό σημείο όπου ξαφνικά έγινε η μεγάλη αλλαγή και πήρα την απόφαση να δώσω μορφή στις κούκλες του καμβά και να τις βγάλω έξω, δίνοντάς τους ζωή με το δικό μου τρόπο. Με μια βελόνα, μια κλωστή, ένα ψαλίδι, ούτε καν ρεπτομηχανή. Σούπερ! Τι μου προσφέρει η δημιουργία? Η δημιουργία είναι ζωή, είναι τρόπος έκφρασης. Μπορεί να το πεις και ψυχοθεραπεία από την πεζή και τοξική καθημερινότητα. Η δημιουργία σε απελευθερώνει, σκορπά τις αρνητικές σκέψεις και απομακρύνει κάθε αρνητική ενέργεια. Φέρνει εσωτερική κάθαρση και γαλήνη. Την ώρα που δημιουργείς, αποστασιοποιείς από τα πάντα. Είναι η μοναδική στιγμή που βρίσκεσαι μόνο με τον εαυτό σου. Και πρέπει να συνεργαστείς μαζί του, ώστε να βγει ένα εξαιρετικό αποτέλεσμα. Τη στιγμή της δημιουργίας, εγώ και ο εαυτός μου είμαστε οι καλύτεροι φίλοι. Ξεχνάμε όλες τις διαφορές και τα προβλήματα και συνεργαζόμαστε άψογα, ανταλλάσσοντας πρωτότυπες ιδέες. Εντάξει, κάποιες φορές έχουμε τις διαφορές μας, αλλά στο τέλος τα βρίσκουμε. Δοκιμάζω συνεχώς καινούργιες ιδέες, εξελίσσομαι. Μεγάλη θεματολογία πλέον στις κούκλες μου για όλες τις ηλικίες και όλα τα γούστα. Κούκλες για παιδιά, κούκλες για κοσμητικές, κούκλες τσάντα, μενταγιόν, βραχιόλι, κούκλες παιχνίδια για γάτες και σκύλους, κούκλες που δίνουν το μπουκάλι νερού, κούκλες μπρελόκ, κούκλες μικρές, μεγάλες, πολύ μεγάλες, αλλά και κούκλες μόνο για ενήλικες. Ρεαλιστικές κούκλες με χιούμορ ή χωρίς, για όσους δεν έχουν. Κούκλες με παραγγελία. Οτιδήποτε καινούριο μου ζητηθεί είναι πρόκληση για μένα και θα το προσπαθήσω. Αυτές τις κούκλες εγώ τις λέω δασκάλους. Σου μαθαίνουν πολλά πράγματα. Σου μαθαίνουν να μην κολλάς στην εμφάνιση, αλλά να δίνεις σημασία στο περιεχόμενο. Μπορεί βλέποντάς τις αρχικά να σου θυμίσουν τον τζαλακωμένο σου εαυτό και να τις βλέπεις ως καθρέφτη την ίδια στιγμή που τις αποστρέφεσαι. Γιατί φοβάσαι? Σκέψου τι φοβάσαι, την κούκλα ή τον εαυτό σου. Πιάσ' την και θα δεις πως μέσα της υπάρχει το ίδιο μαλακό υλικό, όπου μπορείς να αγκαλιάσεις και να κουμπίσεις πάνω του. Το ίδιο υλικό όπως έχουν όλες οι κούκλες, όπως όλοι οι άνθρωποι. Και εσύ που μόνο κοιτάς, αλλά δεν βλέπεις, να θυμάσαι πως η ομορφιά είναι πάντα εσωτερική υπόθεση. Και να θυμάσαι επίσης πως κανείς δεν είναι τέλειος
Η τελειότητα είναι φτιαχτή και υπάρχει μόνο μέσα στις ταινίες και όχι στην πραγματικότητα. Αυτά τα μηνύματα δίνουν οι κούκλες δάσκαλοι και γι' αυτό τις ξεχωρίζω. Και το μήνυμα το δικό μου είναι: δεν κολλάμε στην εμφάνιση, δεν κολλάμε στην αναπηρία, δεν κολλάμε στη διαφορετικότητα. Τα επόμενα σχέδια και όνειρα τα χωρίζω σε απλά. Παραδείγματος χάρη, θέλω να δημιουργήσω ένα τεράστιο κούνελο και έναν τεράστιο βάτραχο σε ανθρώπινο μέγεθος. Και τα πολυσύνθετα, όπου θα ήθελα να συνεργαστώ με άλλους καλλιτέχνες, χειροτέχνες και μη, να συμμετάσχω σε εκθέσεις και παρόμοιες δραστηριότητες με γενική ή συγκεκριμένη θεματολογία, όπου θα μπορώ και εγώ να προσαρμόσω τις ανάλογες δημιουργίες μου. Τώρα, αν και εμείς οι ενήλικες καταφέρουμε να κάνουμε να χαμογελάσει το παιδί που κρύβουμε μέσα μας, τότε και ο δικός μας εσωτερικός κόσμος θα γίνει επίσης καλύτερος. Και όταν εμείς τα έχουμε βρει με τον εαυτό μας και περνάμε καλά μαζί του, τότε και η αλήθεια μας βγαίνει προς τα έξω και η επικοινωνία μας με τους άλλους γίνεται καλύτερη. Βέβαια, κάποιοι κρύβουν ένα παιδί μέσα τους και κάποιοι άλλοι, όπως εγώ, κρύβουν ένα ολόκληρο νηπιαγωγείο. Γι' αυτό άλλωστε δημιουργώ πολλές κούκλες, γιατί δεν μου φτάνε μόνο μία. Ας παραμείνουμε λοιπόν παιδιά και να θυμόμαστε αυτό που είπε ο Τζορτζ Μπέρναρντ Σο, πως οι άνθρωποι δεν σταματούν να παίζουν επειδή γερνάνε, γερνάνε επειδή σταματούν να παίζουν.